βίντεο αυτό θα παρακολουθήσουμε πώς γίνεται η κατάσταση του Visual Web Developer 2008 Express Edition. Καταρχήν πατάμε το σύνδεσμο για λήψη του προγράμματος, ο οποίος μας οδηγεί στην ιστοσελίδα της Microsoft στα Downloads και επιλέγουμε το Visual Web Developer 2008 Express Edition και πατάμε το πίκτρο Free Download. Αυτό εκκινεί την εφαρμογή Web Platform Installer, η οποία θα μας οδηγήσει στην εγκατάσταση του προγράμματος. Μας εμφανίζει το προϊόν που θέλουμε να εγκαταστήσουμε και πατάμε Install. Τώρα θα μας εμφανίσει ποια άλλα προγράμματα συνεργάζονται με το πρόγραμμά μας και θα χρειαστούν. Συνήθως χρησιμοποιούμε το SQL Server και το .NET SDK. Τέλος, ξεκινά να κατεβαίνουν τα δεδομένα τα οποία χρειάζονται για να ολοκληρωθούν οι εγκαταστάσεις. Μετά από λίγο θα ολοκληρωθεί η εγκατάσταση και μας επιστρέψει ένα μήνυμα